Σάββατο 14 Νοεμβρίου στο Harley Bar, στα Λαδάδικα, live θα συμμετέχουν στα Ντέξο Άλεξ από Zoltan Tribe. Τα mics αναλαμβάνουν ο Κρητής απ' τους Λαδόους. Ακούσα σχέτο κλείστον, ακούσα τάλαντο κλείστον. Ακούστε μπέλη κλείστον, γιατί αυτά τα τρία ίσον κατάδια. Θα χρειαστείτε γάντια για να κουμπίσετε αυτό που έκτισα ενάντια. Μέγα Αθηναία Βαβυλώνα, στον αγώνα σου κρατά στον πολιτισμικό χειμώνα. Αφενός ο καπιταλισμός ακμάζει εμφανώς, ο πλούτος ούτως ή αλλιώς είναι καρπός. Και συνεχίσουμε, ναι, είναι η δύναση. Ζωή με γέλασες όμως κι εγώ γελώ με σένα. Σε γελάσανε, Τότε πρόβλημά τους. σε γελάσανε, Όμως θα έρθει και η σειρά τους. Σε γελάσανε αφού η απάτη γίνεται χρέος. Σε γελάσανε οι πάντες μας, η γέλα τελευταίος. σε γελάσανε, Τότε πρόβλημά τους. σε γελάσανε, Όμως θα έρθει και η σειρά τους. Σε γελάσανε αφού η απάτη γίνεται χρέος. Σε γελάσανε οι πάντες μας, η γέλα τελευταίος. γελάστηκε σαν νόμιζες, υπάρχει εμπιστοσύνη. Όλοι μάθανε να παίρνουν, μα κανένας να μην Σειρά έχει ο Crow. Ήρθαν όλοι να σε του πάρουν. Ήρθαν μαζί τους να σε πάρουν. Ήρθαν ιδανικά να σου πλασάρουν. Ήρθαν ιδεολογία να τρατάρουν. Ναι, και τέλος, σειρά έχει ο DFC. Ναι, σας περιμένουμε όλους εκεί. Ναι. Κάθε φορά που κοιτούσα ψηλά ένιωθα φόβο. Η μόνη διέξοδος που είχα ήταν στο δρόμο. Ένιωθα πάντα να έχω μια σκιά πίσω στο πλάι μου. Να τρέμω προς το μέλλον και το άβατο μονοπάτι μου ένα ρίγος. Κάθε φορά που ένιωθα λίγος, μ' αμφισβήτηση στα πάντα συναντούσα ένα τείχος. Δεν τους άρεσε βλέπεις, ήμουνα πάντα ο κλέφτης. Και σε όλους τους κανόνες ήμουν ο άτυχος παίκτης. Οι πόρτες ανοίγουν 7.30 ώρα το Σάββατο 14 Νοεμβρίου στο Harley Bar. Όταν έβγαζα φως, όταν λέω την αλήθεια τότε είμαι σοφός.